Δεύτερο βίντεο, συνταγογράφηση παραπεμπτικού για πανοραμική ακτινογραφία. Όπως έχετε καταλάβει, χρησιμοποιώ το Zoom για να κάνω την ηχογράφηση και την βιντεοσκόπηση. Αυτή τη στιγμή μπαίνω πάλι στην επίσκεψη, μοιράζομαι μαζί σας την οθόνη μου. Πάλι στην αρχική σελίδα για λόγους απορρίτω έχω βάλει τα δικά μου στοιχεία, που δεν είναι απόρριτα έτσι κι αλλιώς. Και είμαστε στην αρχική σελίδα της συνταγογράφησης. Στο μενού επάνω που έχει τις διάφορες μπάρες, πάμε καταχώρηση παραπεμπτικού. Το πρώτο που κάνουμε, επιλογή κατηγορίας εξετάσεων. Στο κουτάκι που γράφει κατηγορία εξετάσεων, επιλέγουμε ακτινογραφίες. Κάνουμε κλικ και έχει περαστεί. Ό,τι έχει αστερίσκο πρέπει να σημειώνεται στα στοιχεία παραπεμπτικού. Αιτιολογία, μπορούμε να βάλουμε περιδόνα. Πιο κάτω σημειώσεις, σχόλια δεν χρειάζεται. Οπωσδήποτε θέλουμε προσθήκη διάγνωσης ICD-10. Πάλι δεν χρειάζεται να το σημειώσουμε απ' έξω. Γράφουμε την περιγραφή. Κάνουμε αναζήτηση. Οδοτική περιδόνα, K02. Κλικάρουμε και πατάμε επιστροφή. Τώρα έχει πάρει και τη διάγνωση με ICD-10 στο παραπεμπτικό. Μπαίνουμε στις ιατρικές εξετάσεις. Πάλι με λέξη κλειδί γράφουμε γναθογραφία, γιατί έτσι περιγράφεται. Η πανοραμική ακτινογραφία. Να το, γναθογραφία πανοραμική. Πατάμε το κλικ και μετά προσθήκη. Κάνουμε πάλι συσχέτιση, διάγνωση εδώ ή το K02 ή πατώντας το κουμπί αυτόματη συσχέτιση, αμέσως περνάει η διάγνωση. Στη συνέχεια, λίγο πιο κάτω στο μενού, πατάμε καταχώρηση. Σε μένα που είμαι γραμμένη στην άλλη συνταγογράφηση, ήρθε μέσα με SMS. Όμως, αν θέλουμε να το περάσουμε και σε εκτυπωτή, πατάμε πιο κάτω στο μενού, εκτύπωση παραπεμπτικού και εκτυπώνουμε κανονικά με τον εκτυπωτή μας. Και όπως έκανα και προηγουμένως, επειδή θέλω να τα ακυρώσω, γιατί εγώ δεν θέλω να κάνω πανοραμική, πατάω ακύρωση. Ελπίζω να βρήκατε βοηθητικό το βίντεο. Στείλτε μου στα σχόλια ό,τι απορίες έχετε και μπορώ να συμπληρώσω συμπληρωματικές οδηγίες. Ευχαριστώ.